Έρχεται αυτή η περίοδος που θέλεις να καθαρίσεις το χωράφι σου και ψάχνεις το κατάλληλο εργαλείο. Η λύση είναι μπροστά σου. Nakayama PB6210 με δίχρονα αερόψιστο κινητήρα, 62 κυβικά και στους 3 ύπους. Καλπάζεις στο χωράφι. Ενιαίο μπαστούνι υψηλής αντοχής με διάμετρο 28 χιλιοστά και εργονομικό χειριστήριο γκαζιού για πολύ ωρή χρήση. Το Nakayama PB6210 έχει πανεύκολη εκκίνηση με χειρόμιζα Easy Start, όπως επίσης και προφυλακτήρα για την προστασία του δοχείου καυσίμου. Το PB6210 έρχεται με παρέα, ποιοτική εξάρτηση για να δουλεύεις ξεκούραστα, κεφαλή με συνέζας αλουμινίου, τρίφτερο δίσκο στα 255 χιλιοστά για τις πιο άγριες καταστάσεις και δοχείο πλήρωσης. Τι άλλο να ζητήσεις από την Nakayama? Ποιοτική κατασκευή και έχει και καλή τιμή. Αυτή βέβαια θα τη μάθεις από όλα τα συνεργαζόμενα καταστήματα. Υπάρχουν άπειρα. Και καλά κουρέματα! Έρχεται αυτή η περίοδος που θέλεις να καθαρίσεις το χωράφι σου και ψάχνεις το κατάλληλο εργαλείο. Η λύση είναι μπροστά σου. Nakayama PB6210 με δίχρονα αερόψιστο κινητήρα, 62 κυβικά και στους 3 ύπους. Καλπάζεις στο χωράφι. Ενιαίο μπαστούνι υψηλής αντοχής με διάμετρο 28 χιλιοστά και εργονομικό χειριστήριο γκαζιού για πολύ ωρή χρήση. Το Nakayama PB6210 έχει πανεύκολη εκκίνηση με χειρόμιζα Easy Start, όπως επίσης και προφυλακτήρα για την προστασία του δοχείου καυσίμου. Το PB6210 έρχεται με παρέα, ποιοτική εξάρτηση για να δουλεύεις ξεκούραστα, κεφαλή με συνέζας αλουμινίου, τρίφτερο δίσκο στα 255 χιλιοστά για τις πιο άγριες καταστάσεις και δοχείο πλήρωσης. Τι άλλο να ζητήσεις από την Nakayama? Ποιοτική κατασκευή και έχει και καλή τιμή. Αυτή βέβαια θα τη μάθεις από όλα τα συνεργαζόμενα καταστήματα. Υπάρχουν άπειρα. Και καλά κουρέματα!